Γλυκό βύσσινο, βυσσινάδα, λικέρ 3 σε 1. Τυχομαγειρέματα.gr. Υλικά: 2 κιλά βύσσινα, 1 κιλό ζάχαρη, 2 κιλά αν το θέλετε πιο γλυκό, χυμός 2 λεμονιών, 1 βανίλια, προαιρετικά. Κλείνετε καλά τα βύσσινα. Θα αφαιρέσετε τα κουκούτσια τους με μια παραμάνα. Κρατήστε με τον χυμό του ενός λεμονιού. Σκορπίστε επάνω από τα βύσσινα τη ζάχαρη. Αφήστε τα για μισή ωρίτσα να αρχίσει να ποτίζει η ζάχαρη και βάλτε τα στο μάτι της κουζίνας. Μόλις αρχίσει ο βρασμός και η ζάχαρη πάρει το χρώμα του βύσσινου, κλείστε το μάτι. Αφήστε όλη νύχτα αγκαλιά τη ζάχαρη με το βύσσινο. Αυτό είναι ένα από τα μυστικά για να διατηρήσει το γλυκάκι σας το λαμπερό του χρώμα μέχρι το τέλος. Την επόμενη, βάλτε το μείγμα σε μεγάλη κατσαρόλα, σε μέτρια φωτιά. Δυναμώστε τη φωτιά και φέρτε το μείγμα σε βρασμό. Θα χρειαστεί να επιβλέπετε και να ανακατεύετε ώστε να μην ξεφυλίσει. Επίσης θα πρέπει να το ξαφνίζετε προσεκτικά. Στα 15 λεπτά ξεκινήστε να αφαιρείτε με την κρυπτική κουτάλα τα βύσσινα, ενώ το σιρόπι πρέπει να παραμείνει στη κατσαρόλα. Βάλτε τη μεγαλύτερη ποσότητα του σιροπιού σε μπουκάλια και χρησιμοποιήστε την όταν θέλετε να φτιάξετε βυσσινάδα, προσθέτοντας παγωμένο νερό, στις αναλογίες που θέλετε. Για να φτιάξετε λικέρ, σε αναλογία ένα μέρος σιρόπι, 2 αλκοόλ. Προτιμήστε βότκα, κονιάκι τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Αφήστε το σιρόπι που έμεινε στην κατσαρόλα να βράσει ώσπου να δέσει. Καρδιάστε τα βύσσινα μέσα στην κατσαρόλα. Στύψτε το χυμό από το δεύτερο λεμόνι, ανακατέψτε και αφήστε το γλυκό σας να πάρει 2-3 βράσεις ακόμα. Αποστηρώστε βαζάκια και γεμίστε τα με το υπέροχο καλοκαιρινό γλυκό. Κλείστε τα βάζα προσεκτικά και αναποδογυρίστε τα. Φυλάξτε το σε δροσερό, σκοτεινό μέρος και μετά το άνοιγμα στο ψυγείο. Καλή επιτυχία! Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like ή ένα σχόλιο ή κοινοποίησε στους φίλους σου. Για περισσότερα βίντεο κάνε εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχάσεις να επισκεφτείς το ηχομαγειρέματα.gr για περισσότερες συνταγές.